Καλώς ήρθατε στο νέο σπίτι της Argisart, το καινούριο φυσικό κατάστημα του stack.gr αλλά και του efence.gr. Μεταφερθήκαμε σε ένα φρέσκο, καλέσθητο χώρο αντάξιο της ιστορίας μας. Ο ενιαίος χώρος 400 τετραγωνικών μέτρων φιλοξενεί όλα τα δερμάτινα είδη δικής μας κατασκευής. Σέλες, χαλινά, επιστήθια και όλα τα απαραίτητα αξεσουάρ και είδη περιποίησης για το άλογο από τους μεγαλύτερους κατασκευαστικούς οίκους του εξωτερικού. Πέταλα, υλικά και εργαλεία για τον στάβλο και την ηλεκτρική σας περίφραξη. Φυσικά, ξεχωριστή θέση στα ράφια μας έχει η μοναδική ελληνική σειρά συμπληρωμάτων διατροφής για άλογα Argisart Nutrition. Θα βρείτε επίσης προστατευτικό εξοπλισμό και όλα τα είδη ρουχισμού για τους αναβάτες, δώρα για τους φίλους του αλόγου, μικρούς και μεγάλους. Σας περιμένουμε για να κάνουμε κάθε επίσκεψή σας μοναδική. Όπου και αν βρίσκεστε όμως, θα χαρούμε να σας εξυπηρετήσουμε από το σύγχρονο κατάστημά μας με αμεσότητα, επαγγελματισμό, ταχύτητα και την εγγυημένη ποιότητα της Argisart.